Το λόγο έχει η κυρία Αθηνά Πρωτόπαπα, είναι πρόεδρος του επιστημονικού τομέα σχολικής νοσηλευτικής της Ένωσης Νοσηλευτικών Ελλάδος, μέσω WebEx. Κυρία Πρωτόπαπα, μας ακούτε? Σας ακούω, κύριε Πρόεδρε. Βεβαίως. Αρχίστε. Αξιότιμα μέλη της Επιτροπής, ευχαριστούμε θερμά για την πρόσκληση και την ευκαιρία που μας δίνετε να τοποθετηθούμε επί του νομοσχεδίου και συγκεκριμένα επί του άρθρου 151 σχετικά με την επέκταση του καθηκόντων του σχολικού νοσηλευτή σε μαθητές με έγκριση υποστήριξης ενός συνεργαζόμενου ή όμορου σχολείου. Η Ένωση Νοσηλευτών Ελλάδος είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου και ο θεσμοθετημένος επαγγελματικός φορέας των νοσηλευτών στη χώρα, με ευρυτικούς σκοπούς μεταξύ άλλων τη διασφάλιση της δημόσιας υγείας και τη συμβολή στην προστασία της υγείας του ελληνικού λαού, σύμφωνα με τον νόμο 3252 του 2004. Εκφράζουμε λοιπόν σοβαρές επιφυλάξεις σχετικά με τη ρύθμιση του άρθρου 151 για την κάλυψη σε όμορα σχολεία, ακόμα και με τη μείωση της προβλεπόμενης απόστασης από τα 500 στα 100 μέτρα. Η ρύθμιση αυτή δεν έρει τη βασική προβληματική της διάταξης, καθώς διατηρείται η πολλαπλή κάλυψη σχολικών μονάδων από ένα μόνο σχολικό νοσηλευτή. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι τουλάχιστον η μία σχολική μονάδα θα παραμένει χωρίς επαρκή υγειονομική υποστήριξη, καθώς προκύπτει αναπόφευκτα διαμοιρασμός του ωραρίου. Κάποιες ημέρες ή ώρες θα βρίσκεται στο ένα σχολείο, αφήνοντας το άλλο ακάλυπτο. Δεν διασφαλίζεται σταθερή, συνεχή και άμεση φροντίδα. Οι συχνές μετακινήσεις και η απομάκρυνση από τη σχολική μονάδα αυξάνουν δραματικά την πιθανότητα σφάλματος και μειώνουν τη δυνατότητα άμεσης αντίδρασης. Ενώ κατά την απουσία του ο σχολικός νοσηλευτής χάνει κρίσιμες πληροφορίες ή σημάδια επιδείνωσης της υγείας των μαθητών. Παρότι λοιπόν εμφανίζεται να έχει ως στόχο την καθολική φροντίδα και την προστασία της υγείας όλων των μαθητών, στην ουσία νομοθετούμε την αποδυνάμωση της υποστήριξης και την αύξηση του κινδύνου για την ασφάλεια των μαθητών μας. Η ρύθμιση αυτή επιπλέον αγγείλει σοβαρά ζητήματα τα οποία πρέπει να εξεταστούν. Η όμορη κάλυψη, όπου εκφράζουμε και τις αντιρρήσεις μας, διαφέρει από τη συστέγαση, γιατί δεν διασφαλίζει άμεση προσβασιμότητα. Στη συστέγαση, ο σχολικός νοσηλευτής μπορεί να μετακινηθεί άμεσα, χάρη σε κοινούς προάβλιους χώρους και ενιαία υποδομή, για να υποστηρίξει το σύνολο των μαθητών χωρίς να εγκαταλείψει ουσιαστικά το σχολικό συγκρότημα. Στα όμορα σχολεία, αντιθέτως, ακόμα και η μικρή απόσταση 100 μέτρων δεν εξασφαλίζει άμεση πρόσβαση και συνεπάγεται καθυστέρηση σε επίγον περιστατικό με σοβαρές επιπτώσεις, ειδικά σε περιοχές με πυκνή βόμηση ή σύνθετα κτηριακά συγκροτήματα. Επιπλέον, ακυρώνει το ισχύον θεσμικό πλαίσιο που ενισχύει την ανάγκη για αποκλειστική ημερήσια παρουσία του σχολικού νοσηλευτή. Ξέρετε, το καθηκοντολόγιό μας είναι ρητό. Μας δεσμεύει σε συνεχή αποκλειστική υποστήριξη του μαθητή και καθ' όλη τη σχολική ημέρα και στην παροχή πρώτων βοηθειών και υποστήριξη σε όλους τους μαθητές ανεξαρτήτως έγκρισης. Η δυνατότητα λοιπόν κάλυψης όμορων σχολείων υπονομεύει ευθέως αυτή την υποχρέωση και την καθιστά αδύνατη. Υπονομεύει επίσης και την αρχή της σταθερής και εξατομικευμένης υποστήριξης σε μαθητές με αναπηρία ή χρόνιες παθήσεις, καθώς αντίκειται στις διατάξεις του νόμου 3699 του 2008, που ορίζει ότι οι μαθητές με χρόνιες παθήσεις εμπίπτουν στις ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες και απαιτούν εξατομικευμένη υποστήριξη, καθώς και στη Σύμβαση του ΟΗΕ για τα δικαιώματα των ατόμων με αναπηρία, την οποία η χώρα μας έχει κυρώσει και οφείλει να τηρεί ως δεσμευτικό νομικό πλαίσιο. Επιπλέον, θέτει ζητήματα ευθύνης του σχολικού νοσηλευτή, που καθίσταται σοβαρή για συμβάντα που δεν αντιμετωπίστηκαν έγκαιρα λόγω της παρουσίας του σε άλλη σχολική μονάδα. Σε μια τέτοια περίπτωση, είναι εξαιρετικά πιθανό να βρεθεί υπόλογος, αλλά και επιφαρχικά και ποινικά διωκόμενος, ενώ δεν αποκλείεται και το ενδεχόμενο της αστικής ευθύνης. Σε περίπτωση επίσης σοβαρού περιστατικού, όπου η έλλειψη άμεσης παρέμβασης έχει συνέπειες για την υγεία ή τη ζωή του μαθητή, δεν μπορεί να θεωρείται υπεύθυνος μόνο και αποκλειστικά ο σχολικός νοσηλευτής. Η πολιτεία καθίσταται συνυπεύθυνη για τις επιπτώσεις, καθώς παρακάμπτει βασικές αρχές ασφαλούς υγειονομικής πρακτικής και η ίδια νομοθετεί πλαίσιο που δεν εξασφαλίζει την αδιάλειπτη και εξατομικευμένη φροντίδα και θέτει σε κίνδυνο την υγεία και την ασφάλεια των μαθητών και των νοσηλευτών. Επιπλέον, δεν έχει προηγηθεί επιστημονική αξιολόγηση του μέτρου και είμαστε ένα μήνα ακριβώς πριν ξεκινήσει μια σχολική χρονιά. Δεν υπάρχουν προβλέψεις για αναλογία μαθητών νοσηλευτών, ούτε για τεκμηριωμένη κατανομή, ούτε χαρτογράφηση αναγκών. Πώς είναι τα σχολεία που βρίσκονται σε απόσταση 100 μέτρων μεταξύ τους? Πόσα από αυτά χρειάζονται σχολικό νοσηλευτή? Και γιατί είμαστε τώρα ευχαριστημένοι με τα 100 μέτρα? Παραβιάζεται επίσης η ηθική και βεντολογική ευθύνη του νοσηλευτή.
Ο κώδικας νοσηλευτικής δεοντολογίας μας ορίζει ρητά ότι είμαστε υποχρεωμένοι να παρέχουμε ασφαλείς, ποιοτικές και εξατομικευμένες υπηρεσίες, θέτοντας στο επίκεντρο τον σεβασμό και την προστασία της ανθρώπινης ζωής. Η εφαρμογή τέτοιας ρύθμισης δεν ανταποκρίνεται σε αυτή την αρχή και οδηγεί τους νοσηλευτές σε δεοντολογικό παράπτωμα. Η ρύθμιση επίσης δεν προσδιορίζει με σαφήνεια ούτε τη συχνότητα ούτε τη διάρκεια των μετακινήσεων της ημέρας. Και δεν θα μπορέσει να το κάνει. Η ίδια η φύση του ρόλου μας, λόγω των απρόβλεπτων αναγκών για παρέμβαση, καθιστά αδύνατο τον προγραμματισμό παρουσίας σε περισσότερες από μία σχολικές μονάδες. Αν θέλετε, τελειώνετε την εισήγησή σας. Έχετε περάσει τον χρόνο που έχει προκαθοριστεί, έτσι. Ωραία, με συγχωρείτε. Πόσες λοιπόν φορές θα μετακινηθεί ο νοσηλευτής, έτσι και πόσος χρόνος θα χαθεί. Τι θα συμβεί στους μαθητές στο μεσοδιάστημα. Επιπλέον, προβλέπει στελέχωση σχολικών μονάδων χωρίς επιστημονική αξιολόγηση. Η τελική διατύπωση αφαιρεί πλήρως κάθε αναφορά στη βαρύτητα της πάθησης, οδηγώντας σε τοποθετήσεις με διοικητική απόφαση του Υπουργείου Παιδείας μόνο, χωρίς την εμπλοκή άλλου υγειονομικού φορέα. Κατόπιν λοιπόν τούτων, η Ένωση Νοσηλευτών Ελλάδος προτείνει την απόσυρση της πρόβλεψης περικάλυψης όμορων σχολικών μονάδων, προκειμένου να διασφαλιστεί η συνεχής και ασφαλής νοσηλευτική υποστήριξη όλων των μαθητών και την πρόβλεψη για σύσταση ομάδας εργασίας, όπου θα επεξεργαστεί ενδελεχώς το σύστημα για την ασφαλή και επιστημονικά τεκμηριωμένη αντιμετώπιση του προς όφελος της υγείας των μαθητών. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Πρωτόπαπο.